Θέλετε να μιλήσουμε για πραγματικότητα? Δεν έχουμε ζήσει τίποτα το πραγματικό από την αρχή αυτού του αιώνα. Έχουμε χαθεί μέσα στην αυθονία μας. Μας περιστοιχίζει ένας απέραντος υλικός πολιτισμός που εντέχνως βάζει φωτιά στο σύνολο των φόβων μας μέσα από την υπεδιέργειση των αισθήσεων. Μας έχει κατακλείσει η εικόνα. Όλα γύρω μας γυαλιστερά, με περιτύλιγμα και εμείς στη μέση χαμένοι. Κοιτάμε θαμπομένοι αυτό που συμβαίνει γύρω μας. Η απόλυτη ευμάρεια που όμως δεν γίναμε ακόμα άξιοι για να έχουμε, αφού μας λείπουν τα μαγικά χαρτάκια. Μικρά, μαγικά χρωματιστά χαρτάκια που μόνο λίγοι διαθέτουν. Ελάχιστοι σε αυτόν τον κόσμο έχουν τη δυνατότητα να φτιάξουν τέτοια χαρτάκια. Όλοι οι άλλοι νιώθουμε μικροί και λίγοι. Φτωχοί μέσα στην τρελή πορεία του κόσμου. Αποκλεισμένοι από την ευμάρεια και την πολυπόθετη ικανοποίηση των ονείρων μας. Μέσα σε έναν τέτοιο κόσμο ερχόμαστε και τα όνειρά μας πέφτουν στο κενό. Αδυνατούμε να ακούσουμε τέτοιο θόρυβο. Ξεχάσαμε τη φωνή της καρδιάς μας. Το μόνο που αντιλαμβανόμαστε είναι επιθυμίες. Δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε πια την ανάγκη από την επιθυμία. Υπερευαίσθητοι και εγωιστές, φοβόμαστε μήπως κάποιος καταλάβει την κενότητά μας. Έτσι, είναι απόλυτη ανάγκη να την καλύψουμε με φτιαξίδια. Αλλά οι άρχοντες της σπηλιάς είναι πολύ έξυπνοι. Τα φτιαξίδια κοστίζουνε. Κοστίζουνε μικρά χρωματιστά χαρτάκια που μόνο αυτοί μπορούν να φτιάξουν. Κανένας άλλος. Έχουν το αναφέρετο αλλά και αποκλειστικό δικαίωμα. Όλοι οι άλλοι πρέπει να παρέχουν εξυπηρετήσεις, εκδουλεύσεις όπως χαρακτηριστικά λέγονται. Μόνο τότε μπορούν να έχουν πρόσβαση σε μικρά χρωματιστά χαρτάκια. Κι έτσι, όλοι μαζί βουλιάζουμε στο μεσαίωνα που έρχεται. Με μεγάλα λόγια και αχαλήνωτες επιθυμίες, μεγάλα πάθη και άσβεστες φωτιές που μας κατατρώγουνε. Χιλιάδες ήρωες του παρελθόντος, όχι από αυτούς που κάνανε πολέμους, αλλά από αυτούς που σταυρώθηκαν ή δηλητηριάστηκαν για να μην γίνονται πόλεμοι. Μίλησαν, φώναξαν, ούρλιαξαν, βασανίστηκαν, πέθαναν. Η ανθρωπότητα όμως είναι απτόητη. Σταθερά προδίδει το πεπρωμένο και τον εαυτό της. Και πάντα μπροστά στο σταυροδρόμι διαλέγει τον εύκολο δρόμο. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να σκάψουμε πολύ βαθιά για να βρούμε κάτι το πραγματικό. Ζούμε σε ένα βασίλειο ψεμάτων. Ένα βασίλειο στο οποίο ζήσαμε υπερβολικά πολύ.